Θυμάσαι τι κάνουμε στα στεγνά, Αναστάσια? Όχι. Είμαστε απλά αιωρούμαστε. Τέλειο, φαίνεται πανέμορφο από εδώ. Είναι όντως Πανέμορφο. Τον Αναστάσιο με τον αφήσεις μπορεί να τον βλέπεις να φτάσει μέχρι ψηλά στον πύργο. Να με αφήσει, Ναι. γιατί κάποιος με κρατάει εδώ. Θέλω να πω πρώτα πώς γνωρίστηκα με τον Αναστάσιο. Ναι. Να πω, θυμάσαι που γνωριστήκαμε σε ένα psychedelic party έξω από το πανεπιστήμιο. Που το έκανε εκεί ήτανε. Ναι, το θυμάσαι Ο που ήταν. Σπύρος ο Σοφός. Ναι, που ήταν ένα μεγάλο κρεβάτι φουσκωτό και ήσουν εσύ, σε είδαμε και έκυγες φασκόμηλο, το θυμάσαι? Καλά, εγώ έκανα σε όλα τα πάρτι πασκόμηλο. Είναι που για να καθαρίσει ενέργεια γύρω σου. Και εγώ μετά το έκανα και στο σπίτι μου αυτό, Αναστάσια. Και μου βοήθησε πάρα πολύ στη σκέψη μου. Ναι, Σαν να έδιωχνα, ας πούμε. ναι, αφού καθαρίσει ενέργειες. Σαν να διώχνει το σατανά κάπως. Ναι. Δεν ξέρω πώς να το πω καλύτερα. Ναι, εντάξει. Οι κακές ενέργειες έχουν σχέση με το σατανά. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή, αδέρφια μου, γίνεται η ανάληψη της γης. Γίνεται η ανάληψη της γης. Η γη είναι ζωντανός οργανισμός. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Έχει ψυχή. Η ίδια η γη, ο πλανήτης γη. Και αυτή τη στιγμή γίνεται η ανάληψή της. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Θα πάρει μεγάλο χρόνο, αλλά έχει αρχίσει ήδη η ανάληψη της γης και η γη περιμένει εμάς, τα όντα της, να αναλυφθούμε μαζί της. Η ανάληψη είναι η ανάληψη συνείδησης, για να ξέρετε. Έχει σχέση με τη συνείδηση. Δηλαδή πρέπει να φύγεις από εδώ, από το μυαλό και να πας στην καρδιά. Και όλοι γύρω σου, να είσαστε ένα. Να υπάρχει συλλογική. Αυτό είναι. Εμείς. Δηλαδή χωρίς συλλογικότητα δεν γίνεται αυτό. Και να υπάρχει το εμείς, όχι το εγώ. Να φύγει το εγώ. Να πήγε εγώ ή μη ή είμαστε. Όταν είναι εγώ ή μη ή είμαστε, έχουμε αρχίσει και μπαίνουμε σε αυτή την ανώτερη συνείδηση. Αναστάση, να σε ρωτήσω κάτι τώρα που πιάσαμε τη συνείδηση. Τώρα που βλέπουμε και σε ταινίες και τέτοια που φτιάχνουν ρομπότ, τα οποία είναι σαν άνθρωποι, λένε εγώ υπάρχω. Έχουν συνείδηση. Τα ρομπότ, Ναι. όχι δεν έχουν. Γιατί λένε εγώ υπάρχω. Αυτό από τη στιγμή που μπορούν να πούνε εγώ υπάρχω δεν σημαίνει. Ναι, ή πώς, λέει και ένα ρομπότ εγώ ή μη. Δεν λέει. Κι άλλο εγώ υπάρχω και άλλο εγώ. Αλλά τι θες να πεις, άμα τα ρομπότ έχουν συνείδηση? Αυτό. Δεν έχουν, αφού είναι Κατασκεύασμα δικό μας. Είναι απλή ύλη. Δεν έχουν μέσα, δεν έχουν ψυχή. Εμείς σαν άνθρωποι, σαν όντα, έχουμε 7 σώματα. Έχει το ρομπότ 7 σώματα. Ένα σώμα έχουν μόνο. Υπέροχο. Και ούτε καν σώμα δεν έχει. Πώς θα ήθελες να ήταν ο κόσμος μας, θέλω να μου πεις? Για να είμαστε ωραίοι. Ο κόσμος είναι να αγαπάμε όλοι τον πλησίον μας. Χριστιανικό αυτό. Όπως αγαπάμε, δεν είναι χριστιανικό. Καμιά σχέση με τη θρησκεία. Οκ. Με βγάζω έξω από τη θρησκεία. Τέλειο. Οκ. Είναι δόγμα. Η θρησκεία είναι δόγμα. Μακριά. Μακριά, Θεόλη μου, όχι, μακριά. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Να μας πεις την ιστορία σου, Αναστάσια, για τη Σουηδία. Για τους Rainbow, για όλα. Please. Κοίταξε, Rainbow δεν υπάρχουν μόνο στη Σουηδία, είναι σε όλο τον πλανήτη. Εσύ όταν πήγες. Είναι οι συναντήσεις που γίνονται οι Rainbow, η Rainbow Gathering, τα λεγόμενα στα αγγλικά. Έτσι λέγεται. Γιατί λέγεται Ting. Το Ting είναι από μια φυλή από τη Βόρεια Σκανδιναβία που τους λένε Σάμιδες. Οι Σάμιδες. Φοράνε κάτι κόκκινα και μπλε ρούχα. Είναι σαν τη δική μας Βουλή. Αλλά εκεί έχουν το λόγο όλοι. Όλοι όσοι είναι μες στη Βουλή. Μπράβο. Δεν είναι μερικοί. Έχει σχέση με τον Πανσέλινο. Μάλιστα. Πρέπει να υπάρχει μια Πανσέλινος βαλμένη μέσα στη συνάντηση. Κάπου στη μέση της συνάντησης πρέπει να έχει Πανσέλινο. Και εκεί που βρίσκεστε, τι κάνετε, ας πούμε? Δηλαδή θα βρεθούμε όλοι μαζί στο. Όταν είναι χειμωνιάτικη, νοικιάζουμε πάντα σπίτι. Εσύ που έμενες? Μέσα. Εγώ μέσα έμενα. Για πες εσύ τι έκανες, δηλαδή πήγαινες Λοιπόν, εκεί. είναι αυτό το σπίτι, ένα σπίτι τεράστιο πέσε. Είναι σαν κατασκήνωση. Τέλειο. Με ένα τεράστια κουζίνα μέσα. Και η συνάντηση δεν δίνεται στον οποιονδήποτε ότι θα γίνει. Δεν είναι μόνο σε αυτούς που είναι μέλη. Και δεν πρέπει να το πούνε σε κόσμο που. Αυτό, δηλαδή είναι λίγο μυστικό αυτό. Αυτό γιατί γίνεται, γιατί δεν θέλουμε κόσμο, πάρτι κόσμο εκεί. Δεν θέλουμε κόσμο που θα έρθει για. Δεν επιτρέπεται το αλκοόλ. Οκ. Ναι. Δεν επιτρέπει να πεις αλκοόλ. Γιατί? Συνάντηση. Γιατί όχι αλκοόλ? Γιατί δεν είναι, ρε φίλε, γιατί δεν πας εκεί και να. Δεν είναι πάρτι. Οι περισσότεροι που έρχονται εκεί είναι πνευματικοί. Γιατί εκεί πέρα κάνουμε γιόγκα, κάνουμε διάφορα.
σε συναντήσεις. Υπέροχο. Αλλά πιο πολύ συζήτηση. Δηλαδή υπάρχει κάτι που λέγεται όταν τρώμε, που τρώμε πάντα σε κύκλο, όπως οι Ινδιάνοι, και όταν γίνεται τη συζήτηση έχουμε ένα ξυλαράκι που το κρατάμε, γιατί αυτός που μιλάει, οι άλλοι δεν πρέπει να μιλάνε. Όταν ο άλλος έχει τελειώσει, πάει στο διπλανό του. Κανένας μέσα στον κύκλο δεν επιτρέπεται να μιλήσει όταν μιλάει κάποιος. Αλλά τι θέματα συζητιούνται, ας πούμε, τι μπορεί να πείτε, περίπου? Τώρα μου ήρθε μια συζήτηση. Κάποιος είχε, σε αυτή τη συνάντηση, είχε βάλει χέρι σε μία, στον πισινό. Τι είναι σέπια στον πισινό, εκεί που στεκόταν. Και αυτή το γύρισε και το ρίχνει μια μπάτσο. Καλά το κάνει. Και έγινε συζήτηση για αυτό το θέμα για 12 ώρες. Αν θέλετε το πιστεύετε. 12 ώρες συζητάγαμε γι' αυτό. Η συζήτηση κλείνει όταν αυτό το stick περάσει ένα ολόκληρο κύκλο και δεν μιλήσει κάποιος. Και τότε αυτός ο τελευταίος που το έχει αρχίσει, που δεν έχει αρχίσει να μιλάει, μέχρι να ξαναγυρίσει στη θέση του, παίρνει αυτό το stick και το ακουμπάει στη μέση της συζήτησης. Και τότε έχει τελειώσει η συζήτηση. Μετά υπάρχει κάτι που λέγεται διεθνείς συναντήσεις Rainbow, που λέγονται Global Rainbow Gathering. Σε ένα Global Rainbow συνάντηση μπορεί να έρθουν έως και 40.000 άτομα. Είναι τεράστια συνάντηση. Σε ένα ευρωπαϊκό μπορεί να έρθουν, εγώ έχω δει στο γράμμο το 2013 3.000 άτομα. Σε ένα κύκλο που κάναμε, στην Πανσέλινο ήταν 2.000 άτομα σε ένα κύκλο. Υπέροχο. 2.000 άτομα, ξέρεις τεράστιο κύκλο ήταν. Αφού έλεγε στον άλλο πέρα και του φώναζε, δεν τον άκουγε. Υπέροχο. Και συναντήσεις γίνονται πολύ μακριά από πόλεις. Λόγω ενέργειας. Ναι, γιατί δεν πρέπει να έχει σχέση με να φεύγει άλλο και εγώ να πηγαίνει στη δίσκο, ξέρω εγώ. Έχει έρθει για μια συνάντηση πνευματική. Δεν μπορεί να πάει στη δίσκο. Δηλαδή. Αλλά έχουν συμβεί τέτοια πράγματα. Που έρχονται, πάνε και τα πίνουν και έρχονται και στη συνάντηση και του έχουν βάλει χέρι. Δηλαδή, δεν μπορώ να πω ότι είμαστε αστυνόμοι και λέμε όχι. Τους κάνουμε αγκαλιά μερικές ώρες, μερικές μέρες μέχρι να ερεμήσουν. Και αν δεν τα καταφέρουν, τους λέμε συγγνώμη, πρέπει να φύγετε. Μετά, δηλαδή, τους δίνουμε διορία. Τους λέμε, ξέρω, τους αγκαλιάζουμε κάθε μέρα εκεί, τους λέμε, λέει, ξέρω, σε παρακαλώ, προσπάθησε, ηρέμησε, ξέρω εγώ. Και αν δεν θέλουν, τους λέμε, δυστυχώς, πρέπει να αναχωρήσεις, πρέπει να μην χαλάσει και τους υπόλοιπους. Υπάρχει και ένας άγραπτος νόμος, επιτρέπεται η μαριχουάνα, αλλά σε απόσταση. Επειδή έχεις με το σεβασμό, πρέπει να πας, δεν μπορεί να είναι στο κύκλο, απαγορεύεται. Πρέπει να πας πιο πέρα. Δεν μπορούμε να συζητάμε σε αυτές τις συναντήσεις. Είμαστε ένα, one love, και να μην σεβόμαστε τους άλλους. Μπράβο, one love. Οπότε τι. Αυτός όμως που δεν σεβάστηκε την άλλη και της έβαλε χέρι, ας πούμε, τι τον έκαναν μετά από τις 12 ώρες? Δεν μπορούν να του κάνουν τίποτα. Απλώς προσπαθούν να τους απομονώσουν. Ξέρω εγώ, να τους δώσουν να καταλάβουν ότι αυτό δεν μπορεί να το κάνουν. Δηλαδή, ποιος είναι ο λόγος, γιατί το κάνουν, δηλαδή, ξέρεις. Δεν μπορεί να κάνεις πολλά. Δηλαδή, το μόνο που μπορεί να κάνεις είναι να τους δώσεις να καταλάβουν ότι δεν ήταν σεβαστό αυτό που κάνανε. Σαν μάθημα, ας πούμε. Ναι, σαν μάθημα λέει. Και γι' αυτό το συζητάνε. Τώρα αυτοί μπορεί να παραβρίσκονται και αυτή τη συζήτηση αν θέλουν. Δηλαδή δεν τους υποβάλλει κανείς να παρευρεθούν στη συζήτηση αν θέλουν το κάνουν. Αλλά συζητιέται όμως. Και αν θέλουν μπορεί να μπουν και αυτοί μέσα και να πούνε τη γνώμη τους. Θυμάμαι εγώ Αναστάσιος μια μέρα που ήμουν στο στρατό και είχα διαβάσει ένα ποίημα του Τίμωθη Λύρη που έλεγε απέφυγε τις γωνίες, αγκάλιασε το στρογγυλό. Ναι, και... μπράβο. Και λέω τι να εννοεί τώρα, τι να εννοεί. Και έστειλα μήνυμα κατευθείαν στον Αναστάσιο. Και ο Αναστάσιος μου κάνει, δεν θυμάμαι τώρα βιντεοκλήση, κάτι κάναμε. Και μου είχε γράψει κάτι ότι τα βουνάλες έχουν καμπύλες. Ναι. Όλα λέει τα οποία είναι στρογγυλά, μεταφέρεται περισσότερη ενέργεια. Κοίταξε τα δέντρα όλα. Μπράβο. Δεν είναι στρογγυλά. Πάνε έτσι. Έχει και ένα δέντρο τετράγωνο. Και εδώ που στεκόμαστε στον πύργο, τον χτίσαν, ας πούμε, στρογγυλό. Είδες. Μακάρι να μπορούσαμε να τον πάρουμε, να τον κάνουμε δικό μας. Να τον χτίζαμε το μηδέν. Δεν υπάρχει δικός μας, είναι όλα δικά μας είναι. Ναι, όλων. Να το φτιάναμε και να ήταν και για όλους. Ναι. Όχι μόνο για έναν. Και... Για σκέψου να ήταν όλα τα σπίτια εδώ, να μπορούσε να μπαίνει σε οποιοδήποτε σπίτι θέλεις. Τέλειο. Να ήταν όλες οι πόρτες ανοιχτές. Αλλά μην παίρνεις τα πράγματα τα άλλων ασφαλώς. Μπορείς να μας πεις τι είναι ο χίπης. Ας πούμε, τι σε κάνει χίπη. Δύσκολη ερώτηση. Δύσκολη ερώτηση. Δηλαδή, δεν ξέρω τι να απαντήσω. Χίπης. Και ήταν ένα κίνημα που άρχισε στην εποχή του 60.
Ήταν ένας, ξέρω εγώ, πάνω του προσδιορίσω, κάποιος που μπορεί να έχει μακριά μαλλιά, αλλά μπορεί να έχει και κοντά μαλλιά. Δίνεται, ξέρω εγώ, με λουλουδωτά ρούχα, να το πω έτσι. Δηλαδή είναι η εμφάνιση αυτή που σε κάνει ή... Όχι, υπήρχε μια ιδεολογία και σε αυτές τις συναντήσεις στο Rainbow που κάνουν έχει κάποιο κόσμος που δίνεται έτσι και ζει κάπως έτσι. Δηλαδή είναι κάτι σαν μποέμ που λέμε, μποέμις. Έχεις ακούσει για τους μποέμιδες? Όχι. Μπορεί το σπίτι σου, ξέρω εγώ, μέσα να μην έχει όπως είναι τα έπιπλα, ρε παιδί μου, όπως είναι ένας κοινός θνητός. Μπορεί να έχει τα ρούχα σου, ξέρω εγώ, τα έπιπλα σου μέσα ένα σωρό χρώματα. Ή να βάψεις τους τοίχους με χρώματα, ή να βάζεις συνθήματα, ξέρω εγώ. Έχει σχέση με την αγάπη. Ο χιπισμός έχει σχέση με την αγάπη. Αγάπης. Είναι αγάπη ανεβόρων. Ναι. Αγάπη ανεβόρων. Ναι, μπορώ να το πω έτσι, αγάπη ανεβόρων. Άρα, ας πούμε, ο χίπης είναι σαν μια, όχι ιδεολογία. Μπορεί να το πεις και ιδεολογία. Που σχετίζεται άμεσα με την αγάπη. Ναι. Αυτό σε κάνει, δηλαδή πρέπει να το βάλεις αυτό μέσα σου. Υπάρχουν πολλοί χίπηδες που λέγανε, ξέρω εγώ, ότι ο Χριστός ήταν χίπης, ξέρω εγώ. Ναι, θα μπορούσε. Γιατί για μένα ο Ιησούς Χριστός ήρθε στη γη να μας διδάξει την αγάπη. Την ανεβόρων αγάπη. Οπότε ναι, ένας χίπης θα μπορούσε να πω ότι ακολουθάει αυτή την ανεβόρων αγάπη. Εμείς τώρα σε ποια διάσταση είμαστε, στην Τρίτη? Στην Τρίτη, κοίταξε, δεν είναι ένα μέρος που πας, είναι επίπεδο, μπράβο. Η συνείδηση είναι επίπεδο. Ανεβαίνουμε κάποιο επίπεδο. Επίπεδο συνείδηση, να το πούμε. Η Τέταρτη, θυμάμαι, μου είχες πει ότι στην Τέταρτη. Η Τέταρτη είναι κάτι ενδιάμεσο για να ανεβεί στην Πέμπτη. Δηλαδή μεταξύ Τρίτης και Πέμπτης είναι η Τέταρτη. Για να φτάσει στην Τέταρτη όμως πρέπει να έχεις εξαφανίσει στο 50% το εγώ. Είναι δύσκολο. Αλλά όχι και ακατόρθωτο. Όχι και ακατόρθωτο, ναι. Πώς γίνεσαι και ραγίζει η καρδιά σου, γιατί σε πιάνει φόβος ότι θα χάσεις κάτι με τον άνθρωπο που είσαι μαζί. Φοβάσαι να το χάσεις γιατί νομίζεις ότι σου ανήκει αυτός. Κάνει το εγώ την αντίσταση και γι' αυτό ραγίζεις. Δηλαδή ο φόβος να χάσεις κάτι. Το εγώ είναι ο φόβος. Εγώ έχω παρατηρήσει τον εαυτό μου, Αναστάσια, τώρα με αυτό που είπες, ότι πολλές φορές στις κακές σχέσεις, αν μπορώ να το πω έτσι, ήταν αυτές τις οποίες φοβόμουν να μην χάσω τον άλλον. Όταν ηρέμησα και εσύ είχα ακούσει που μου είχες πει, μα δεν ανήκουμε και σε κανέναν. Πότε μας ανήκει κάποιος. Ναι, είδα ότι ήμουνα. Ωραία, ελευθερία. Ναι. Ξέρεις, είμαστε μαζί για να είμαστε ελεύθεροι κάπως. Μπορώ να πεις, εγώ, το αυτοκίνητό μου. Εντάξει, ελιστικό είναι. Τώρα λένε πολλοί, αυτή είναι η γυναίκα μου. Ναι. Ποια γυναίκα σου, ρε? Μπράβο, το κτήμα μου. Τι μου, σου, είναι κτήμα. Τι πρέπει να λέμε όμως? Είναι η παρέα μου, πώς θα το πούμε? Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να το πω αυτό. Μπορεί να πεις... Συντροφιά μου. Η φίλη μου. Η φίλη μου. Μπορεί να πεις η φίλη μου η τάδε. Η φίλη μου που γίναμε ζευγάρι. Ναι. Ξέρω εγώ. Αυτό το μου ξέρω εγώ, εντάξει, ναι. Θυμάσαι τι κάνουμε στα στεγνά, Αναστάσια? Όχι. Που είχαμε ξυπνήσει το πρωί 6 ώρα. Εσύ είχες ξυπνήσει, απλά και εγώ ξύπνησα με το που σε είδα και δεν μου μίλησες, μου λες δεν μιλάω πριν πάω να κάνω το διαλογισμό μου. Γιατί κάναμε, θυμάσαι, κάτι θηβετιανές ασκήσεις που μου είχες δείξει, γιόγκα. Ναι. Και μετά κάναμε sun gazing. Ναι, sun gazing. Και τρεφόμασταν από τον ήλιο. Έχω καιρό να κάνω sun gazing. Και εγώ από σένα έχω να κάνω. Ναι, και κοιτάς τον ήλιο. Δεν κλείσα μάτια. Ναι, και μου είχε πει ο Αναστάσιος τότε ότι τον κοιτάμε. Αρχίζει με τα 10 λεπτά. Ναι. Και μπορεί να φτάσει μέχρι 45 λεπτά. Αλλά πάνω από τα 45 λεπτά στην Ανατολή δεν επιτρέπεται να το δεις τον ήλιο. Γιατί μπορεί να τυφλωθείς μετά τα 45 λεπτά. Αυτό σου δίνει ενέργεια. Μπορεί να σε κάνει να μην θέλει να φας ούτε να πιείς τίποτα όλη την ημέρα. Γιατί του στρέφει ενέργεια. Εγώ το προσπάθησα ένα διάστημα στη Ζάγκρεπτο πιο παλιά. Και όντως δεν είχα μαζί μου νερό. Και δεν δίψαγα για πολλές ώρες. Με το που πέρασα από ένα βανάδικο, εκεί είδα ένα καρπούζι και ήθελα να το φάω. Κόντευε 3 με 4 η ώρα και μέχρι τότε δεν είχα πιει νερό, ούτε είχα φάει κάτι. Είχα φάει το πρωί. Η ενέργεια αυτή σε καθυλώνει, ας πούμε. Δεν σου δίνει την αίσθηση ούτε καν σκέψη να φας. Γιατί έχεις αυτό που σου χρειάζεται. Θέλω να μου πεις πώς ακριβώς κάνεις το διαλογισμό
Δηλαδή, ποια είναι η διαδικασία πάνω κάτω και... Απλώς κάθεσαι κάπου και προσπαθείς να κάνεις το νου να μην σκέφτεται. Και τι καταφέρεις με αυτό? Καταφέρνεις την απόλυτη ησυχία μέσα σου. Αυτός είναι ο διαλογισμός. Δηλαδή, δημιουργείς ένα κενό, χωρίς σκέψεις. Αλλά μπορεί να έχεις και σκέψεις, αλλά μπορεί να τις παρατηρείς. Ένα φτάσει σε ένα διάστημα και μετά μπορεί να παρατηρήσει τη σκέψη σου. Να μην ενδύνεσαι, πώς λέγεται αυτή η λέξη. Να μην θολώνει το μυαλό σου. Ναι, να μην μπαίνουν μπροστά, να είναι τίποτα το κενό. Να είναι μόνο παρατήρηση. Αλλά ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω το πώς να το κάνω αυτό. Είναι. Στέκεσαι κάπου, ρε παιδί μου, και. Μπορεί να συγκεντρώσεις το βλέμμα σου σε κάτι. Να κοιτάς κάτι. Έτσι. Με είχαν διώξει από το στρατό τότε. Με πετάξαν έξω. Γιατί? Δεν με αντέξαν άλλο. Γιατί έλεγα την αλήθεια. Ενωθείτε, αδέλφια, σε όλο τον πλανήτη, συλλογικά. Αγάπη και φως. Μανί Padmehun, Mani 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 Padmehun. Πρέπει να το πεις 108 φορές. Έχουμε άλλες 16.